Καλησπέρα παιδιά. Τον μου άρεσαν, οπότε πρέπει να πάω και να μείνω στη γιαγιά μου και στον παππού. Ναι, πρέπει να πάω να μείνω στη γιαγιά μου και στον παππού μου για λίγο καιρό. Ποιο λόγο φωνάζουν. Δεν τους έχω ξαναγνωρίσει, βασικά τους είχα δει, ξέρω εγώ, όταν ήμουν 5 χρονών. Φοβάμαι. Μάγια, γιατί φωνάζουν. Χάμε το σπίτι. Έλα παιδάκια μου, έλα μπες μέσα. Μπες μέσα. Τις παντόφλες. Γεια σου αγόρι μου, τι κάνεις? Γεια σου παππού. Καλά είσαι? Ναι. Μπράβο, μπράβο. Πώς ήταν το ταξί, καλά? Ναι. Έχουμε μπάνιες έκλειξες, σ' αρέσει? Ναι. Ψήλος, είσαι ολόκληρος άντρας τώρα, ρε, ωραία. Θες πόσο ψήλωσε ρε το παιδί. Γκόμενος έγινε. Γκόμενος. Κλείς την πόρτα όμως, κλείς την πόρτα. Έχω φτιάξει κάτι μπάνιες. Δεν έχει να φάει. Ωραία. Πούσε. Πάω λίγο τουαλέτα εγώ. Άστα το μαθαίτε, όλο στο κινητό είσαι. Αυτά τα παιδιά όλα με το κινητό είναι να πούμε. Όλα με το κινητό και Ηρέμησε ρε γιο. όλα με το κινητό. Γιο μου, ηρέμησε. Τελειώνει. Περίμενα τώρα τελειώνει. Γεια. Περίμενα γιατί. Γιαγιά, περίμενε γιατί είμαι τώρα κατουράω αυτή τη στιγμή. Άνοιξε λίγο το φως, γιαγιά. Δεν σ' ακούω. Όχι, άνοιξε λίγο το φως. Το φως, άνοιξε το λίγο. Πάω μέσα να ντυθώ, να ετοιμαστώ και θα συνημερώσω. Φέρ το παιδί, άνοιξε πιάτο, φέρ πιάτο. Φέρ πιάτο. Άκου εδώ, είδες τι έγινε στην Θα κοιλότητα. πάω λίγο στο αυτοκίνητό να τραβάει. Κοίτα εδώ πως έχουν πίνει τι μέρες να πούμε. Πάρε. Αφάνε. Μαλάκα, κουστό του κύριε μαλάκα. Πας το πόρι μου. Μου με φάγας μωρή πουτάνα. Πόρι μου θα φας. Δεν θα γίνει. Ένα λίγο πυρούνι άμα μπορεί. Πυρούν. Φέρ το παιδί πυρούνι, ρε. Θα σε φέρω. Άρε παιδί μου, καιρό έχω να Έλα σε δω, πάρε πυρούνι να φας. Καιρό έχω να σε δω, μου έχεις λείψει, το ξέρεις. Γιαγιά, Μας έχει λείψει το Έλα παιδί. πάρε. Αυτό είναι κόψιμο ρε πουτάνα. Στο διάλο. γιαγιά, πυρούνι άμα μπορείς, ένα πυρούνι. Πυρούνι σου. Έλα. Πάρε. Πάρε να φάνε. Έλα πάρε. Πάρε να φάνε. Ναι, πάει. Να σε βάλω τώρα, τι θες να πιείς, τι θες. Νεράκι. Δεν έχω νερό, τι άλλο θες. Νερό δεν έχεις. Δεν έχω νερό. Πώς δεν έχεις νερό. Δεν έχω νερό να πάει. Δεν θέλω. Δεν έχει. Βάλε το παιδί λίγο το κουράκι να πάει. Να πιείς. Όχι, δεν πίνω γιαγιά, δεν πίνω. Άνετε. Πρεζόκραφο. Φέρω εδώ, αυτό είναι δικό μου. Αυτό είναι δικό μου. Άσε το παιδί να πιει λίγο. Αυτό είναι δικό μου. Ρε άσε το παιδί να πιει λίγο. Γαμώ, Παναχαϊκή σου γαμώ. Για γυναίκα. Ρε Γιώργο, άσε το παιδί να πιει λίγο. Γαμώ τη μάνα σου. Την πουτάνα. Εντάξει, δεν πίνω, πάω
Πάω λίγο μέσα στο δωμάτιο. Κάτσε να φας αγόρι. Όχι, δεν πεινάω, το Ρε αγόρι μου. δεν πεινάω. Κάτσε να φας. Πάω λίγο μέσα να... Πάω λίγο στο δωμάτιό μου. Αυτό το παιδί κάτι έχει. Μαλάκα, στο μπούτσο. Μαλάκα, είναι τρελή. Έχω κλειδώσει την πόρτα. Μαλάκα. Μαλάκα, είναι τρελή. Στο μπούτσο. Anyways, αυτό είναι το δωμάτιο. Έχει 2 δωμάτια. Pero δεν ξέρω πώς θα κάνω survive. Τέλος πάντων θα συναμαρώσω αργότερα άμα είναι. Bye. Μαλάκα είναι βράδυ. Έχει βάλει να κοιμηθώ εδώ. Μαλάκα. Μαλάκα φωνάζει στον ίνδο της. Μαλάκα. Γιαγιά! Γιαγιά! Μαλάκα. Έτσι. Γιαγιά! Γιαγιά, ξύπνα! Γιαγιά! Γιαγιά! Γιαγιά, ξύπνα! Γιαγιά! Γιαγιά, ξύπνα! Προβλήματα δημιουργεί. Σου παρέλευσε. Καλημέρα παιδιά. Όχι ξύπνησα. Μαλάκα δεν μου είχα στρώσει καν το κρεβάτι μαλάκα είναι. Μαλάκα ξέρεις το μαλάκα. Μαλάκα στο βράδυ ρε. Μαλάκα δεν ξέρω καν τι ήταν. Δηλαδή ήταν πιο τρομακτικό που έχω ζήσει. Anyways, πάμε να φάμε πρωινό. Υπάρχουν αγώνες που δεν κρίνονται μόνο στη βία. Κρίνονται στο ρυθμό, στην απόλυτη συγκέντρωση. Καλημέρα παππού. Οι κορυφαίοι κοπηλάτες του κόσμου. Πώς κοιμηθηκές? Μια χαρά, μια χαρά. Σε μία διοργάνωση. Γυναίκα, θες καφέ? Όχι εντάξει. Φτιάξε το παιδί καφέ. Όχι εντάξει. Θα πιεις καφέ. Δεν έχουμε νερό ρε. Μωρή έχουμε χαζίσε. Θα πιεις χωρίς νερό. Κάτσε καφέ. Δεν έχετε καθόλου, δεν Δεν βρήσει. έχουμε νερό. Πώς δεν έχετε νερό? Δεν έχουμε νερό. Και τι πίνετε? Δεν σε νοιάζει να την πίνουμε. Ηρέμησε λίγο το παιδί, μην φωνάξεις. Μπορεί είπε καφέ ναι. Κάτσε, θα σου φέρω εγώ καφέ, περίμενε. Πέρα να πίνουμε. Πήγε μόνο τα ακούγα από καθάρι. Πήγε. Φτιάξε το παιδί. Πήγε από το παιδί. Όχι δεν πίνω. Δεν πίνω Θες παππού. λίγο νερό ρε. Δεν πίνω παππού. Θες λίγο νερό. Εδώ, αυτό ξέρεις τι είναι. Αυτό είναι γεύση. Περίμενε. Ρε Γιώργο. Αυτό ξυπνάω. Ρε Γιώργο. Ηρέμησε. Φέρ' το εδώ. Έχει βρωμίσει. Μη μιλάς μου ρε. Φέρ' το εδώ ρε. Φέρ' το εδώ. Το διάλογο. Πάω να καθαρίσω τα πλακάκια. Άρε. Άρε κατάλληλο.
Ο LKB έχει τελειώσει στο κέντρο, όπου ο Τεσιώτης σηκώνεται και μπλοκάρει. Το κόψιμο του γόρδιου δεσμού θα αναλάβει ο Κάμ, όπως το 82, μετά από βάση διαρκείας θα λυτρώσει το Ερυθρόλευκους για ένα αγχωτικό τρίποντο. Κόκκινη για το Ροντινέι για το βαδάσμα πάνω στον Τσιλούλη. Αλλά και στο 90 Το καθαρίζει, τι θα γίνει. του Μπουσαΐτ, ο Καθαρίζει. Βραζιλιάνος θα προσυπογράψει το παλικαρίσιο τρίποντο. Τι με βγάζει. Δεν σε βγάζω. Με βγάζεις με το τηλεκομπρόλ. Δεν σε Αυτό βγάζω. ξέρεις τι είναι. Με βάζεις σπίτι. Αυτό ξέρεις τι είναι εδώ. Όχι, δεν σε βγάζω. Αυτό εδώ ξέρεις τι είναι. Λοιπόν, παιδιά, είναι η δεύτερη νύχτα. Μαλάκα, θα φύγω τόσο πολύ από εδώ. Μαλάκα. Αυτό. Στο πούτσο. Γιώργο! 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 Στο πούτσο. Γιώργο! Τι κάνεις με. Γιώργο! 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 Κάνεις να βγάζεις βίντεο. Όχι, δεν βγάζω βίντεο. Αυτό βγάζεις βίντεο. Δεν βγάζω βίντεο, δεν βγάζω βίντεο. Γιώργο! Γιώργο! Τι θες μωρέ. Γιώργο! Γιώργο! Γαμώ τη μάνα σου. Τι κάνεις? Βοήθα μας στο σπαστόπεδο. Τι θα γίνει? Έλα εδώ! Έλα εδώ! Έλα! Πού πάει! Πήγαινε μέσα, πήγαινε λίγο Πού? μέσα. Στο μπάνιο. Πού, Στο μπάνιο. ποιο μπάνιο, Πήγαινε λίγο. γιατί να πάω μέσα. Έλα εδώ. Γιατί- Έλα εδώ. Γιατί να πάω. Έλα! Πες μέσα. Έλα. Γιατί να πάω. Πες μέσα. Γιατί. Έλα. Έλα. Παππού. Γεια. Γεια. Παππού. Μαλάκα. Γεια. Γεια. Μαλάκα. Μαλάκα. Μαλάκα, με έχω κλείσει εδώ μέσα. Μαλάκα, με έχω κλείσει μες στο μπάνιο. Παππού. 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 Έλα. Έλα. Μαλάκα. Μαλάκα. Πήρε τον παππού. Έλα. Όχι. Έλα. Όχι. Έλα. Στέκω. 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 Παππού. Έλα.